Μα καλά, άργησες. Κοίτα τι ώρα έχει πάει. Στην ώρα μου ήρθα. Σου έστειλε, τελικά θα έρθει. Ναι, σε 5 λεπτά θα έχει φτάσει. Τι πιστεύεις γίνεται με το θάνατο? Πώς και έτσι? Απλά έτσι μου ήρθε. Λες και δεν έχουμε ξαναμιλήσει για τέτοια πράγματα. Κάτι δεν θα γίνεται. Καλά. Γάμισε το, πάω μέσα, κρύωσα. Κρύωσες? Είπες κάτι? Όχι. Του παίρνω μια κλίση. Τι, δεν σου απάντησε? Όχι. Προωθείτε. Έλλη, Ναι. βάλει λίγο μουσική. Shut up and sit down. Στείλε μήνυμα. Τι σου λέει? Έχει έρθει η ώρα. Πάει να πει καν έχει έρθει η ώρα. Sorry. Θα περάσει. Σήμερα έτσι όπως ερχόμουν να σε πάρω με το αυτοκίνητο, είδα δύο πιτσιρίκια που παίζαν με ένα πατίνι και θυμάσαι που είμαι στην ηλικία τους κάναμε κάτι τέτοιες μαλακίες και οριακά σκοτωθήκαμε γιατί χάσαμε τον έλεγχο. Και μετά πέσαμε πάνω σε κάτι θάμνους και αρχίσαμε να γελάμε σαν χαρούμενα. Έχασες τον έλεγχο, θες να πεις? Ενώ τώρα, μικρά παιδιά ήμασταν. Αλλά καταλάβαινε ότι θα είμαστε φίλοι στα πάντα. Δύο αστυνιάσπολοι το μεσάνυχτα καθώς δύο 18χρονες έχασαν τη ζωή τους σε σοβαρό τροχαίο. Τα άδικα κορίτσια κατευθυνόταν στο σπίτι μιας φίλης τους, όταν ένα άλλο όχημα εκτράπηκε τις γωνίες του και χτύπησε το δικό τους, με αποτέλεσμα η νεαρή οδηγός να χάσει τον έλεγχο και να καρφωθεί με σφοδρότητα σε παρακείμενη κολόνα της ΔΕΗ. Η 18χρονη οδηγός Βάλια Παπαδημητρίου σκοτώθηκε ακαριέα στις 3:54 το πρωί.
Η φίλη και συνοδηγός, η 18χρονη Έλλη Ζαμάνη, μεταφέρθηκε με σοβαρά τραύματα, έδωσε μάχη για τη ζωή της, αλλά δυστυχώς υπέκυψε στις 4:45 τα ξημερώματα κατά τη μεταφορά της στο νοσοκομείο μέσα στο ασθενοφόρο. Οι αρχές ερευνούν το περιστατικό και αναζητούν τον οδηγό του δεύτερου οχήματος που εντέλεξε το σημείο. Θα περάσει. Καλούμε όλους να δείχνουν προσοχή στους δρόμους και να τηρούν τα μέτρα ασφαλείας.